Λοιπόν, εδώ βρίσκουμε τον Κορομπήλο, τον Καφετζή. Είχανε καλό πατέρα, έξυπνο και καλό, αυτοί είχανε βλάκες και όχι καλοί. Στέφο, πάρτονε! Πάρτονε μέσα, Στέφο! Βάλε και φωνή, πάρτονε μέσα! Ναι. Τούλα μεγάλη, τούπερο μεγάλο. Τι θα πάρεις? Εδώ το φίλο μας το Κουτζή και γρυπάει γιατί δείξουμε και πρέπει να πάμε στην Αυστραλία. Κάνε στην Πανταλία και στην Γάρδο πέρα. Απασχολείς θα το ρωτήσεις. Πας στην Αυστραλία, δείξε εκεί. Με τα τομάρια μας θα πάρει λεφτά αυτός. Ναι. Πώς? Το Παντελή από εκεί, το έχετε το μάξι. Εγώ στο μουστάκι. Βάλ' τη γλώσσα μέσα ρε Γιάννη, σε φέρνει τώρα, τι βάζετε τη γλώσσα. Βάλ' τη γλώσσα μέσα, δεν είμαστε καλά. Πάρει αυτό το μίτσο εκεί πέρα. Και το πατριώτη Πάρε σου. αυτό το μίτσο εκεί, πατριώτη σου. Τώρα εκεί πάρε, τώρα εκεί πάρε. Σαν άλλο που το φέρεις. Κάτι σκόψη. Γιάννη, κάτι. Είσαι σπρίς, έχεις το μαλλί, έχεις μακρύ, έχεις μακρύ το μαλλί σου. Πού είναι το Σεβία? Δεν μου λες για Αράνο θα πάμε. Πού μας πας τώρα? Θα πας τι γίνεις? Μόνο τα χάλια μας. Αυτή είναι βοήθεια στο κρατήδι. Πότε βάζαμε το κρατήδι? Εδώ είναι τα πλατεία όπως έγινε τώρα με τα καινούργια καφενεία, καινούργια πεπερκανία. Και ο Ηλίας ο φίλος μας εδώ πέρα. Εδώ είναι καινούρια τράπεζα, η Εθνική Τράπεζα που έγινε. Το πάρκο μας, το οποίο ανακαίνισε ο Δήμαρχος, ο καινούριος. Πού είναι το χιτάκι? Ναι. Πώς θα γίνει κάτι? Όχι, κάτι θα βάλω. Κάπου, ψηλοδούλιος, πια. Και ο ίδιος του Πασόκο εδώ. Το παπούτσι λιγάκι. Θες το ότι ακούς? Αυτούς παντρεύεται άμα είναι καμιά καλή. Δεν βρήκα. Δεν πάρουν λιγάκι, ναι. Αυτός παντρεύεται. Τι δεν σ' αρέσουν, στη βιτρίνα μας βάλει. Γύρισε εκεί πέρα να μας πάρει ρε παρέα. Γύρισε. Νίκο! Γύρισε να είσαι το πουλάκι. Το πουλάκι! Τσακ τον έβγαλα! Να το πουλάκι. Γύρισα από εκεί. Δεν γύρισα από εκεί. Γιατί γύρισε από εκεί? Όχι. Άντε ρε Στέφο, τελείω. Στάσου που τρέχει να το πάρω από πίσω. Έλα εδώ βε. Σε κανένα μήνα, μόλις λασκάρεις. Πάρε με ένα τηλέφωνο στο Βασίλη. Ναι. Και θα το κάνω. Ναι. Δεν μας πήρε. Εντάξει. Για κοιτάτε εδώ τώρα. Το πουλάκι. Για γυρίσετε από εδώ.